Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Ζακ και σήμερα θα αναλύσω την προσωπικότητα και τον χαρακτήρα της κουκλάρας Νάμι και τα μηνύματα που θέλει να περάσει ο Όντα μέσα από την Νάμι. Την Νάμι την είδαμε στα πρώτα κεφάλαια της ιστορίας να περιπλανιά της στο East Blue, όπου έκλεβε πειρατές, οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ έξυπνη γιατί μπορούσε και τους έπιανε κότσο επανειλημμένες φορές. Βέβαια καταλαβαίνουμε την ευφυΐα της και από τον τρόπο που πολεμάει, γιατί ουσιαστικά αυτή η τρελή τύπισσα χρησιμοποιεί τα καιρικά στοιχεία για να εξουδετερώσει τους αντιπάλους της. Η Νάμι γενικά δεν εμπιστευόταν τους ανθρώπους, αλλά αυτό άλλαξε όταν γνώρισε τον Λούφι και η Νάμι αφοσιώθηκε εξ ολοκλήρου στον Λούφι, αφού το Λούφι τη έβρεξε στον Άρλονγκ και την ελευθέρωσε. Αυτό μας δείχνει ότι η Νάμι, αν και κλέφτρα, ξέρει να εκτιμάει. Και εδώ ο Όντα θέλει να περάσει το μήνυμα ότι αν έχει χάσει την εμπιστοσύνη στους ανθρώπους, κάποια στιγμή θα αντικρίσει άτομα που θα είναι άξια εμπιστοσύνη. Εν συνεχεία θα πάω στο χωριό της Νάμι, το Κοκογιάσι Village, όπου ο Άρλονγκ μαζί με μια ομάδα κολοψάρων ανθρώπων κατέλαβαν το χωριό της Νάμι και υποχρεώναν τους κατοίκους να πληρώνουν φόρο. Και όποιος κάτοικος δεν είχε τα χρήματα για να πληρώσει τον φόρο, τον εκτελούσαν με συνοπτικές διαδικασίες. Εκεί είδαμε την Πελιμέρη ουσιαστικά να δίνει την ζωή της για να σώσει τις θετές κόρες της. Και εδώ ο Όντα μας περνάει το μήνυμα ότι μάνα δεν είναι αυτή που σε φέρνει στον κόσμο, αλλά αυτή που σε αναθρέφει. Η Νάμι είναι αρκετά ευαίσθητη και αυτό το καταλαβαίνουμε γιατί όταν άκουσε την ιστορία του Τσόπερ θέλησε να το βοηθήσει, προτείνοντάς το να μπει στο πλήρωμα, καθώς επίσης βοηθάει και οποιονδήποτε άλλον χρειάζεται βοήθεια. Με το μήνυμα αυτό, ο Όντα θέλει να περάσει ότι όλοι οι άνθρωποι δικαιούνται ευκαιρία στο να καλυτερεύσουν τη ζωή τους. Έχουμε δει την Νάμι να βγαίνει μπροστά και να παίρνει θέση, αν και αδύναμη. Αυτό το έχουμε δει στο χωριό τη που μπήκε στο πλήρωμα του Άρλονγκ και έκανε συμφωνία μαζί του ότι αν μάζευε 100 εκατομμύρια θα εξαγόραζε την ελευθερία του χωριού τη. Όπως και στο Ark της Big Mom, όπου η Νάμι τα έψαλε στον Σάντζι, καθώς επίσης και στο Wano, όπου η Νάμι αποκάλεσε τον ίδιο τον Γκάιντο ψεύτη, και εκεί καταλαβαίνουμε ότι η τύπισσα έχει πολύ μεγάλα καρδιά ώστε να αποκαλέσει έναν ολόκληρο Yonko ψεύτη. Με το μήνυμα αυτό, ο Όντα θέλησε να περάσει ότι στις δύσκολες στιγμές αυτός που είναι ψυχικά δυνατότερος πρέπει να βγει μπροστά και να δράσει για το ευρύτερο καλό του κοινωνικού συνόλου. Βέβαια, όπως είπα ότι στο μέλλον θα κάνω βίντεο με όλες τις στιγμές που έχουν ξεχωρίσει όλοι οι ηρωές μας. Αυτή είναι λοιπόν η κουκλάρα Νάμι και τα μηνύματα που μας περνάει. Είμαι ο Ζακ. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like γιατί ομορφαίνει δεν παχαίνει και έγραφε στο κανάλι για να βλέπεις μελλοντικά μου βίντεο. Αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο για τον shop. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια χαρά.